Φίλοι μου καλή, καλησπέρα ξανά εδώ από την ψηφιακή φωλέα. Σήμερα έχω παρέα συντροφιά τον φίλο μου τον Νίκο τον Παναγιωτίδη. Γεια σου Γιαννάκο μου. Ένα φιλαράκι μου πολύ καλό, πολύ παλιό κι αυτό, πάρα πολύ παλιό. Τα σχολεία. Χρόνια πολλά και από μένα, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο με υγεία. Ευχόμαστε όλος ο κόσμος να είναι καλά και να γλεντάμε, να περνάμε όμορφα, όσο μπορούμε. Τον Νίκο βέβαια τον ξέρετε, ο Νίκος είναι ένας φοβερός κατασκευαστής ποντιακής λύρας. Το ξέρετε οι πάντες, ξέρετε ποιος είναι ο Νίκος. Κάνει φοβερά όργανα, παίζει καταπληκτική λύρα και τραγουδάει υπέροχα. Είναι πολύ αγαπημένο μου πρόσωπο και είμαι πολύ χαρούμενος που σήμερα ήρθε εδώ να πιούμε ένα καφέ και να τα πούμε. Λοιπόν, αποφασίσαμε να σας παίξουμε ένα ωραίο επιτραπέζιο σκοπό της Σάντας και να πούμε έτσι 2-3 όμορφα στιχάκια πάνω. Πάμε Νίκο. Πάμε για να... Έλα, έλα, έλα,
Ορφά, πατιέδευασα τσαμούρα μη αγγελό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε Να καλά. είστε όλοι καλά. Γεια σας.